Τι είναι ο βρουξισμός? Ο βρουξισμός είναι μία ουσιαστικά λειτουργία που σχετίζεται με τη στοματική συμπεριφορά, που χαρακτηρίζεται από ένα ακούσιο σφίξιμο ή ένα τρίξιμο των δοντιών. Αυτή η δραστηριότητα μπορεί να συμβεί τόσο κατά τη διάρκεια της ημέρας όσο και της νύχτας και επηρεάζει μεταξύ του 9 και του 48% του πληθυσμού. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τον βρουξισμό, τις αιτίες του και το πώς να τον διαχειριστούμε αποτελεσματικά. Οι τύποι του βρουξισμού μπορούν να κατηγοριοποιηθούν σε αυτόν που συμβαίνει κατά την ημέρα και σε αυτόν που συμβαίνει κατά τη νύχτα. Αυτό δηλαδή απαρτίζει και συνιστά τις δύο κατηγορίες του, που ονομάζεται ο βρουξισμός αφύπνισης και εμφανίζεται στη διάρκεια της ημέρας, συνήθως λόγω του στρες, έντονης συγκέντρωσης ή νευρικότητας, ή ο βρουξισμός κατά τη διάρκεια του ύπνου, ο οποίος, όπως το λέει και η λέξη, εμφανίζεται όταν κοιμόμαστε και συχνά αναφέρεται από τους συντρόφους κατά τη διάρκεια του ύπνου, λόγω των θορύβων που παράγονται από το τρίξιμο των δοντιών μας. Συμπτώματα του βρουξισμού. Ο βρουξισμός μπορεί να έχει διάφορες εκδηλώσεις, όπως φθορά ή κάταγμα των δοντιών, τα οποία είναι εύκολα να αντιμετωπίσουν και οι οδοντίατροι, ένταση μειών στη γνάθο, στο μασιτήρα και στη γλώσσα, υπερτροφία των μειών του μασιτήρα, ορατή ουσιαστικά και κλινικά, και στόματοπροσωπικός πόνος ή κρόταβογναθική δυσλειτουργία και πόνος. Μπορούμε να έχουμε επίσης υποχώρηση των ούλων ή ουσιαστικά τα δόντια να έχουν μία μη φυσιολογική παραπάνω κινητικότητα. Η σωστή θέση ανάπαυσης της γνάθου είναι απαραίτητη για την πρόληψη της έντασης. Θα πρέπει να μοιάζει με ένα μικρό κενό, ουσιαστικά να υπάρχει η σωστή θέση μεταξύ της άνω και της κάτω γνάθου και τα δόντια. Η γλώσσα τοποθετείται ουσιαστικά στον ουρανίσκο, πίσω από τους άνω κοπτήρες. Τα χείλη μας πρέπει να είναι ελαφρώς κλειστά και αυτή η θέση μπορεί να συγκριθεί με το ελαφρύ φύσιμα ουσιαστικά μιας κουταλιάς ή μιας ζεστής σούπας. Αιτίες και παράγοντες κινδύνου για το βρουξισμό. Ο βρουξισμός επηρεάζεται από ψυχολογικούς, βιολογικούς και κοινωνικούς παράγοντες. Όπως καταλαβαίνουμε, το στρες είναι μία από τις κύριες αιτίες, ειδικά για το βρουξισμό κατά τη διάρκεια της ημέρας. Οι διαταραχές του ύπνου. Η άπνοια ύπνου μπορεί να επιδεινώσει τον νυχτερινό βρουξισμό. Σαφώς έχουν εντοπιστεί και κάποιοι γενετικοί παράγοντες και ορισμένες μελέτες υποδεικνύουν μια οικογενειακή προδιάθεση. Η χρήση ουσιών φαίνεται να σχετίζεται, το αλκοόλ, ο καπνός, ο καφές ή τα φάρμακα μπορεί να πυροδοτήσουν το βρουξισμό. Ο τρόπος ζωής επίσης, οι περίοδοι κόπωσης αυξάνουν τον κίνδυνο τέτοιων εκδηλώσεων. Είναι επικίνδυνος ο βρουξισμός? Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι επικίνδυνος. Στα παιδιά μπορεί να είναι μια φυσιολογική διαδικασία. Στους ενήλικες, ωστόσο, μπορεί να γίνει προβληματική η συνθήκη όταν προκαλεί πόνο, δυσλειτουργία ή σοβαρή φθορά των δοντιών. Ωστόσο, σε ορισμένες περιπτώσεις, ο βρουξισμός μπορεί να έχει ακόμα και ευεργετικά αποτελέσματα, όπως η βελτίωση της διαπερατότητας των αεραγωγών στην περίπτωση της άπνοιας κατά τη διάρκεια του ύπνου. Πώς αξιολογείται ο βρουξισμός? Η αξιολόγησή του ξεκινά με ένα λεπτομερές ιστορικό, εστιάζοντας στις συνθήκες και τα ερεθίσματα του ασθενούς. Οι κλινικές εξετάσεις ανιχνεύουν σημεία όπως η φθορά των δοντιών, η μυϊκή υπερτροφία που μπορεί να συμβαίνει. Εργαλεία όπως το STAB ή το Brooks App μπορούν να βοηθήσουν στην ακριβή διάγνωση. Θεραπείες για το βρουξισμό τώρα. Η θεραπεία του βρουξισμού πηγαίνει ανάλογα με τον τύπο αλλά και τη σοβαρότητά του. Σημαντικό κομμάτι λαμβάνει η εκπαίδευση και η απευαισθητοποίηση, η γνωστική συμπεριφορική θεραπεία και το biofeedback ή αλλιώς βιοανάδραση, βιοανατροφοδότηση μπορούν να βοηθήσουν. Προστατευτικές συσκευές μπορούν επίσης να συμβάλλουν, όπως είναι τα μασελάκια, οι προστατευτικοί νάρθηκες, ιδιαίτερα για τους βρουξισμούς της νυχτερινής περίοδου. Πολύ σημαντική είναι η διαχείριση του άγχους και οι τεχνικές χαλάρωσης και ενσυνειδητότητας μπορούν και φαίνεται ότι μειώνουν την ένταση των μειών. Φαρμακολογικές θεραπείες όπως είναι το Botox
ή άλλα φάρμακα όπως η κλοναζεπάμι μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε σοβαρές περιπτώσεις, αλλά πρέπει να λαμβάνονται με προσοχή και πάντοτε υπό την καθοδήγηση του γιατρού σας. Η φυσικοθεραπεία μπορεί να ακολουθηθεί με τεχνικές manual therapy και ασκήσεων της γνάθου, οι οποίες μπορούν να ανακουφίσουν από τον πόνο και να βοηθήσουν στην επανοργάνωση των κινητικών προτύπων των μειών του στόματός σας. Συμπέρασμα. Ο βρωξισμός είναι ουσιαστικά περισσότερο ένα σημάδι παρά μια παθολογία από μόνος του. Ο βρωξισμός είναι περισσότερο από μια διαταραχή, είναι ένας δείκτης της ψυχικής και σωματικής μας κατάστασης. Μέσω εκπαίδευσης, της ευαισθητοποίησης και των εξατομικευμένων προσεγγίσεων, ο βρωξισμός μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά. Εάν έχετε συμπτώματα, συμβουλευτείτε έναν ειδικό για να βρείτε τις σωστές λύσεις για σας.